880. Καλώς ήλθατε στις πληροφορίες τηλεφωνικού καταλόγου Ελλάδος 11880. Σας συνδέουμε αμέσως. Καλημέρα, 448, πώς μπορώ να εξυπηρετήσω, παρακαλώ. Καλησπέρα. Καλημέρα, βασικά. Επειδή εντάξει, φαντάζομαι είναι λίγο δύσκολη η νυχτερινή βάρδια και εγώ νυχτοκαματιάσιμο, ας πούμε, δεν θέλω να σας παιδέψω πολύ. Πείτε μου, τι θέλετε. Αντιμετωπίζω ένα πρόβλημα, ας πούμε. Μένω στο Μαθράκι, αν γνωρίζετε, είναι βόρεια της Κέρκυρας, ένα νησάκι. Μάλιστα. Και εδώ γενικά με τα ιδιόκτητα δίκτυα δεν έχουν πρόσβαση. Και ήρθε πριν κάνα μήνα το παιδί ο Κώστας και έβαλε στην Τελάς. Ωραία. Για να μην πολυλογώ, έχω μπει στο ιδιόκτητο δίκτυο της Τελάς και ο πατριός μου έχει βάλει τηλέφωνο μέσω ISP router, ας πούμε. Είναι τηλέφωνο, αλλά μπαίνει μέσω ίντερνετ, ας πούμε. Πρακτικά τι τηλέφωνο θέλετε αυτό? Ορίστε. Πρακτικά, εγώ πώς μπορώ να βοηθήσω εσάς? Ότι θέλω, δεν ξέρω πού να απευθυνθώ να με βοηθήσουν, ας πούμε. Παίρνω τον Κώστα, το έχει κλειστό και δεν ξέρω. Ο Κώστας είναι ο τεχνικός του, εδώ, του χωριού, ας πούμε. Και αν υπάρχει κάποιο τηλέφωνο, ας πούμε, δεν ξέρω ποιο να πάρω. Τηλέφωνο πού? Στον Κώστα ή στην Τελάς? Προφανώς όχι στον Κώστα. Στην Τελάς κάποιον, δεν Ωραία. ξέρω. Όπως το ακούτε, θα καλέσετε 13800. Είναι το κέντρο της Τελάς για. 13800 είπατε. Ακριβώς, μάλιστα. Το έχω καλέσει, μου και δεν το σηκώνει κανένας. Το σηκώνει κανένας, εννοείται ότι είσαστε πολύ ώρα σε αναμονή, φαντάζομαι. Όχι, δεν χτυπάει καν, ας πούμε, γιατί δεν δουλεύει καθόλου το σταθερό, ας πούμε. Δεν ξέρω ακριβώς το ίντερνετ. Από πού το καλείτε εσείς το τηλέφωνο αυτό, το 13800? Είναι ένα τηλέφωνο, το έχει συνδέσει ο πατριός μου, είναι ένα κουτί, είναι πίσω, ας πούμε, από τον εκτυπωτή, δεν ξέρω, ας πούμε, πώς δουλεύει. Κινητό έχετε εσείς? Ορίστε. Κινητό έχετε? Τώρα παίρνω από κινητό, αλλά από κινητό δεν ξέρω, δεν δουλεύει. Δεν χτυπάει καν. Η Τελάς από κινητό δουλεύει, το κάλεσα τώρα. Δεν ξέρω αν έχετε κάποιο καρτοκινητό παράξενο και δεν το πιάνει. Ναι, έχω κάποιο συμβόλαιο, Frog. Δεν το υποστηρίζει. Θέλετε να συνδέσω από εδώ να μιλήσετε με Τελάς? Βασικά υπάρχει άλλος αριθμός. Ας πούμε κάποιος υπεύθυνος, αν είναι να μην καλέσω τον αριθμό αυτό του κέντρου, να καλέσω κάποιον υπεύθυνο, ας πούμε. Τέτοια ώρα μόνο κέντρο μπορεί να μιλήσει και θα μιλήσετε με υπεύθυνο στο κέντρο. Αν μπορεί να σας βοηθήσει, η κοπέλα εκεί δεν ξέρω τι είναι. Μήπως γνωρίζετε, επειδή είναι γνωστός του πατριού μου, ο κύριος Μακροζωνάρης είναι υπεύθυνος στο κεντρική υποστήριξη Κέρκυρας. Δεν το γνωρίζω. Τέτοιες πληροφορίες δεν βάζω τόσο. Τηλεφωνικό κατάλογο κοιτάζω, δεν μας δίνει τέτοιες πληροφορίες. Μπορώ να βρω μόνο τηλέφωνο. Τώρα το τι και πού και γιατί δεν ξέρω. Μπορεί να μου βρείτε τηλέφωνο ο κύριος Μακροζωνάρης Γιώργος. Μισό λεπτάκι. Αυτός πρέπει να είναι, ήταν άρρωστος ο κακομοίρης, είχε λίγο τα πλευρά του. Ελπίζω να είναι. Μακροζωνάρη Γιώργο, δεν μου δίνει καμία καταχώρηση εσύ. Συγγνώμη, μισό λεπτάκι. Σπύρο Γιώργο να τη λέγανε το Μακροζωνάρη στην Τελάς? Όχι, Αντώνη. Τι σχέση έχει το Γιώργο Αντώνη? Αντώνης είναι ο γιος του. Συγγνώμη, μήπως μπορεί να κοιτάξει το Αντώνης? Μακροζωνάρη σε όλη την Κέρκυρα δίνει μόνο έναν Αναστάσιος και Κεφαλομάνδου. Αναστάσιος, ναι. Δίνει σταθερό εκεί πέρα μόνο. Ωραία. 26610. Συγγνώμη, είναι εύκολο να του πείτε να με πάρει? Δεν γίνεται αυτό. Εγώ δυστυχώς δεν μπορώ να βγάλω τη γραμμή. Βάζω όσο μόνο τηλέφωνο ή αν θέλετε να σας συνδέσω να μιλήσετε τώρα. Να βγάλω από τη γραμμή να μιλήσω εκ μέρους σας δεν γίνεται. Δεν μπορείτε να τον πάρετε από κάπου να του πείτε να με πάρει? Είναι ανάγκη, γιατί δεν. Φίλε, δυστυχώς δεν έχω αυτή τη δυνατότητα. Δεν μου επιτρέπετε να βγω από τη γραμμή και να καλέσω άλλο αριθμό και εσάς. Ωραία, μην βγείτε από τη γραμμή. Αλλά πώς θα το κάνουμε δηλαδή? Αν δεν βγω από τη γραμμή, πώς θα πάρω άλλη κλίση? Πάτε από το κινητό εκεί. Και θα χρεωθώ εγώ για εσάς? Το θεωρείτε λογικό αυτό? Κύριε, μπορώ να σας συνδέσω αν θέλετε επιτόπου να χτυπήσει γραμμούλα να μιλήσετε ή να ζώσω το τηλέφωνο να καλέσετε εσείς. Ναι, αλλά άμα με συνδέσετε θα με πετάξει το ίντερνετ, αυτό φοβάμαι. Από το roaming. Ωραία, μπορείτε να κλείσετε τη γραμμή, να σημειώσετε το νούμερο και να το καλέσετε από το λίγο από το κινητό σας. Ωραία, ναι, έχετε δίκιο. Για πείτε μου λίγο τον αριθμό. 26610. Ναι. 45015. Ο κωδικός. Το είπα 26610. Επειδή έχω Τελάς, τι πρέπει να βάλω στην αρχή? Τίποτα, δεν χρειάζεται να βάλετε τίποτα. Στο τηλέφωνο που το ακούτε. Ναι, ξέρετε, γιατί. Συγγνώμη κιόλας που. Εγώ έχω Ελλάς online, κανονικά 210 παίρνω Αθήνα. Δεν βάζω τίποτα μπροστά. Επειδή το τηλέφωνο είναι μέσω ίντερνετ, ας πούμε, είναι ISP και πρέπει να είναι υπολογιστής ανοιχτός και αυτό το κουτί, το router. Θα το καλέσετε από το κινητό σας, όπως το ακούσατε. 26610. 45015. Μην μπλέξετε με το router. Δεν πρέπει να είναι το πρόβλημα, ξέρετε ποιο είναι, ότι πρέπει να είναι το ίντερνετ να δουλεύει για να μπει μέσω Skype, κάπως έτσι. Δεν ξέρω ακριβώς. Ευτυχώς δεν είμαι τεχνικός για να σας βοηθήσω αυτό το θέμα. Ναι, αλλά δεν έχω ίντερνετ και δεν μπορώ να τον καλέσω κάπως αλλιώς, ας πούμε. Δεν έχετε κινητό? Ναι, αυτό που σας καλώ τώρα. Ωραία. Από το κινητό θα κλείσετε, ναι, και θα καλέσετε τον κύριο στο σταθερό του. Ωραία. Εντάξει.
Εντάξει. Έγινε. Καλό βράδυ.